ενώ οι μάχες στο ελληνοαλβανικό μέτωπο μένονται και ο ελληνικός στρατός αντιμετωπίζει νικηφόρα την ιταλική εισβολή στην Ήπειρο. Το ελληνικό ναυτικό δίνει τη δική του μάχη στα νερά της Αδριατικής. Αποστολή του να εμποδίσει τον εφοδιασμό των ιταλικών στρατευμάτων στην Αλβανία διαμέσου των στενών του Οτράντο. Το ελληνικό ναυτικό ρίχνει στη μάχη 5 από τα 6 υποβρύχια που διαθέτει. Όλα ναυπηγήθηκαν στη Γαλλία και παραδόθηκαν τα έτη 1927-1930. Το πρώτο της σειράς, με το διακριτικό Y1, ήταν το Κατσόνης. Το υποβρύχιο ήταν ένα σχετικά νέο ναυτικό όπλο, με την τεχνολογία να εξελίσσεται ραγδαία. Έτσι ο κατασκευαστής έδινε μόλις 10 έτη υπηρεσιακής δράσης. Το 1940, το υποβρύχιο Κατσόνης θεωρείται πλέον ξεπερασμένης τεχνολογίας, εμφανίζοντας πολλές αδυναμίες και ελαττώματα. Οι βλάβες διαδέχονταν η μία την άλλη. Τόσο το πλήρωμα όσο και τα συνεργεία συντήρησης πάσχιζαν να διατηρήσουν το σκάφος σε υπηρεσία. Υπό αυτές τις αντίξωες συνθήκες, τα πληρώματα των υποβρυχίων θα πολεμήσουν ηρωικά φτάνοντας στα όρια τους. Και όπως σε κάθε μάχη, η απόφαση του ηγέτη ορίζει τη μοίρα του πληρώματος. Τη νίκη από την ήττα. Τη ζωή από τον θάνατο. Τη δόξα από την αφάνεια. Και όταν ήρθε η ώρα της απόφασης για τον κυβερνήτη Βασίλη Λάσκο, δεν είχε κανένα δισταγμό. Το υποβρύχιο Κατσόνης έχει πλεύσει κατά μήκος ολόκληρης της αλβανικής ακτής, εισχωρώντας τα μετόπισθεν των εχθρικών θαλάσσιων γραμμών ανεφοδιασμού φτάνοντας κοντά στα σύνορα Αλβανίας-Ιουγκοσλαβίας. Περιπολούμεν πλησίον Αγίου Ιωάννου Μεδούης. Ορατό της πολύ κακή πνέει νοτιοανατολικός άνεμος. Ώρα 7 κατά 2 μεθα. Η διά περισκοπίου έρευνα καθίσταται δυσχερής λόγω ομίχλης. Ώρα 8 και 20 ήρχισε διακρινόμεν σκιά πετρελαιοφόρου. Πολεμική έγερσης και αρχόμεθα της επιθέσεως. Βάλωμεν 2 τορπίλας. Έτενες ότι διεστεύρωσαν το στόχο. Δεν επέτυχον το σκοπού των. Βλέπον το στόχον διαφευγόντα. Και πάλιν διέταξα εξόρμησιν δια πυροβόλου, παρότι ο εχθρός ή το εξοπλισμένος δια 2 πυροβόλων. Ευρισκόμεθα εις απόσταση 500 μέτρων και πάρονται συνεχώς. Οι εκρήξεις εγείρουν μεγάλο ύψος φλόγας. Εν τέλει το πλοίο παρασυρώμενων υποδοκιμάτων και φλεγόμενων, εσύρετο προς την ακτή.
κατεδίθημεν για να εξφενδονήσω τορπίλην εκ νέου, όταν κατεδίθην είδον το πλοίο βυθιζόμενον και φλεγόμενον εις την ακτή. Εγκατέλειψα το στόχον και ήρχισα απομακρυνόμενος. Το εχθρικόν έφερε την Ιταλική πολεμική σημαία και ήτο της κατηγορίας των βοηθητικών του στόλου. Πλωταρχιστάνος Πανίδης, κυβερνήτης υποβρυχίου ύψιλον ένα κατσόνης. Το ύψιλον ένα κατσόνης επέστρεψε στη βάση του το Σάββατο 4 Ιανουαρίου 1941, όπου και έτυχε αποθεωτικής υποδοχής. Το Υπουργείο Ναυτικών με επίσημη ανακοίνωση γνωστοποίησε την επιτυχή αποστολή. Την επόμενη ημέρα δημοσιεύτηκε στις εφημερίδες. Ειδική αναφορά έγινε στον κυβερνήτη Πλωτάρχη Σπανίδη, αλλά και στα υπόλοιπα μέλη του πληρώματος. Η επιτυχία αυτή αναπτέρωσε το ηθικό των Ελλήνων και έστειλε μήνυμα στους Ιταλούς ότι το ελληνικό πολεμικό ναυτικό είναι ικανό να επιχειρήσει βαθιά στην Αδριατική. Στις 14 Ιανουαρίου 1941 ο ραδιοφωνικός σταθμός της Ρώμης ανακοίνωσε ότι το σκάφος που βυθίστηκε από το υποβρύχιο Κατσόνης ήταν το Κουίντο. Το υποβρύχιο Κατσόνης πραγματοποίησε δύο ακόμη περιπολίες στην περιοχή του Ιωνίου Πελάγους και της Αδριατικής. Όμως οι συνεχείς βλάβες περιόρισαν σε σημαντικό βαθμό την επιχειρησιακή του ικανότητα. Και σε συνδυασμό με την κακοκαιρία, δεν οδήγησαν σε κάποια άλλη βύθιση εχθρικού σκάφους. Το υποβρύχιο Κατσόνης επέστρεψε στη βάση του στις 2 Απριλίου 1941. Η γερμανική αεροπορία βομβαρδίζει τον ελληνικό στόλο. Από τις 18 Απριλίου 1941, όταν το μέτωπο έχει καταρρεύσει, ξεκίνησε η αναχώρηση του στόλου από την Ελλάδα, με τελικό προορισμό την Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου. Ο ελληνικός στόλος θα ενωθεί με τις βρετανικές και άλλες συμμαχικές ναυτικές δυνάμεις και θα πολεμήσει στο πλευρό των συμμάχων. Ως τις 2 Μαΐου, τα πλοία που διασώθηκαν από τους βομβαρδισμούς κατέπλευσαν στο λιμάνι της Αλεξάνδρειας. Αδέλφια! Κρατήστε καλά μέσα στην ψυχή σας το πνεύμα του μετόπου. Έλληνες, ψηλά τις καρδιές. Ο πολεμός μας συνεχίζεται. Και θα συνεχιστεί μέχρι της τελικής νίκης. Ζήτω το έθνος των Ελλήνων.
Με την ίδρυσή της το 331 π.Χ. από τον Μέγα Αλέξανδρο, η Αλεξάνδρεια αποτέλεσε ένα από τα μεγαλύτερα κέντρα του ελληνικού πολιτισμού. Μετά από αιώνες δόξας αλλά και περιόδους παρακμής, από τα μέσα του 19ου αιώνα η Αλεξάνδρεια άρχισε πάλι να αναπτύσσεται και να εξελίσσεται σε μία από τις μεγαλύτερες πόλεις στις ακτές της Μεσογείου. Κατά τον 19ο αιώνα εγκαταστάθηκαν στην Αλεξάνδρεια πολλοί ξένοι, οι οποίοι το 1907 έφτασαν να αποτελούν το 25% του συνολικού πληθυσμού. Η ελληνική παροικία άρχισε επίσης να μεγεθύνεται. Το 1872 απαριθμούσε περίπου 25.000 μέλη, ενώ το 1907 είχε φτάσει τα 63.000. Τον Απρίλιο του 1843 ιδρύθηκε η ελληνική κοινότητα της Αλεξάνδρειας. Ένας από τους πιο επιφανείς Έλληνες της παροικίας υπήρξε ο Ιωάννης Αντωνιάδης. Γεννημένος στη Λίμνο το 1818, ήρθε στην Αίγυπτο σε ηλικία 15 ετών και έγινε πάμπλουτος έμπορος και τραπεζίτης. Στα πλάνα μας από τη δεκαετία του 1940 βλέπουμε το ανάκτορο Αντωνιάδη. Χτίστηκε το 1860 και σήμερα αποτελεί αξιοθέατο της Αλεξάνδρειας. Το 1940 η ελληνική παροικία απαριθμούσε περίπου 250.000 Έλληνες. Από αυτούς, 180.000 κατοικούσαν στην Αλεξάνδρεια. Ο Ιερός Ναός του Ευαγγελισμού της Θεοτόκου αποτελεί από το 1856 θρησκευτικό κέντρο του ελληνισμού της Αλεξάνδρειας. Στα πλάνα που ακολουθούν, η ελληνική παροικία της Αλεξάνδρειας συμμετέχει στον εορτασμό Εθνικής Επετείου. Στο προάβλιο του ναού βρισκόταν παρατεταγμένα τμήματα του Σώματος Προσκόπων. Μαθητές των ελληνικών σχολείων κρατούν περήφανα τη γαλανόλευκη και άλλα εθνικά λάβαρα. Την παρουσία τους δηλώνουν και οι σπουδαστές της Ελληνικής Σχολής Ναυτικών Δοκίμων, καθώς και η ελληνική πολιτική και στρατιωτική ηγεσία στην Αίγυπτο, αλλά και Αιγύπτιοι αξιωματούχοι. Μετά τη γερμανική εισβολή και την πτώση του μετόπου στην Ελλάδα, ο βασιλιάς Γεώργιος Β' με τη βασιλική οικογένεια, καθώς και η εξόριστη ελληνική κυβέρνηση, κατέφυγαν στην Αίγυπτο. Ο ελληνισμός της Αιγύπτου συμπαραστάθηκε στα τμήματα του ελληνικού στρατού και του πολεμικού ναυτικού με υλική και ηθική υποστήριξη. Επίσης, Αιγυπτιώτες Έλληνες κατατάχθηκαν στον ελληνικό στρατό και ναυτικό, όπως ο Ιωσήφ Ιωσήφ 21 χρονών, γεννημένος στην Αίγυπτο. Ναι, 21, να ήμουν εθελοντής. Και πια ασυρματιστής πυροβολητής. Πήγαμε στα ΠΚΠΠ, το λέγανε, αυτοί κανονίζανε πού θα πας. Στη Βασίλισσα Όλγα 6 μήνες και μετά πήγα στο Κοτσόνι, το Κοβρίχιο. Είχε καμιά 10, όλοι μαζί, ναι, από την Αίγυπτο. Το υποβρύχιο Κατσόνης βρίσκεται στο λιμάνι της Αλεξάνδρειας. Όπως τα υπόλοιπα σκάφη του ελληνικού στόλου, θα περάσει επιθεώρηση τόσο από Έλληνες όσο και Βρετανούς.
Το σκάφος είναι σε πολύ κακή κατάσταση και υπάρχουν σκέψεις ακόμη και παροπλισμού του. Τελικά, μετά από ασκήσεις που πραγματοποίησε στο λιμάνι της Αλεξάνδρειας, θα αποφασιστεί να περάσει από εκτεταμένες επισκευές και συντήρηση, ώστε να μπορεί να ανταποκριθεί στις σύγχρονες απαιτήσεις του υποβρύχιου πολέμου. Το υποβρύχιο Κατσόνης, μαζί με το πλωτό συνεργείο Ήφαιστος και το θωρυκτό Αβέροφ, θα αποπλέψουν από την Αλεξάνδρεια στις 30 Ιουνίου 1941. Μετά από μία στάση στο Port Said, θα διασχίσουν τη διόρυγα του Σουέζ και διανύοντας 700 ναυτικά μίλια στην Ερυθρά Θάλασσα, θα καταλήξουν στο λιμένα του Port Sudan. Όμως κατά τη διάρκεια του ταξιδιού, οι μηχανές του υποβρυχίου Κατσόνης θα υπερθερμανθούν. Καθ' όλη τη διαδρομή στην Ερυθρά Θάλασσα, το θωρυκτό Αβέροφ θα ρημουλκίσει το υποβρύχιο Κατσόνης. Με την άφιξη στο Port Sudan την 25 Ιουλίου 1941, άρχισαν οι επισκευές στο υποβρύχιο Κατσόνης. Και ενώ οι επισκευές είναι σε εξέλιξη, θα υπάρξουν αλλαγές στο πλήρωμα. Ο κυβερνήτης Θάνος Πανίδης θα μετατεθεί και νέος κυβερνήτης θα αναλάβει ο Βασίλης Λάσκος. Επιστρέφει στο υποβρύχιο Κατσόνης μετά από 8 χρόνια, όπου το 1933 είχε υπηρετήσει σαν ύπαρχος. Το 1935 συμμετείχε στο αποτυχημένο κίνημα του Ελευθέριου Βενιζέλη. Θα επιβληθούν βαριές ποινές και θα αποταχθεί από το σώμα. Ο Λάσκος θα δουλέψει σαν πλοίαρχος σε εμπορικά πλοία. Μετά τη γερμανική εισβολή διέφυγε στη Μέση Ανατολή, όπου επανεντάχθηκε στο πολεμικό ναυτικό. Δυναμικός, με πνεύμα ανυπότακτο και παράτολμο, ψηλός με επιβλητική εμφάνιση, αλλά και με τη δύναμη της πυθούς, έρχεται μόνο για να πετύχει. Ο ναύτης Ιωσήφ Ιωσήφ θυμάται. Ο κυβερνήτης είχε δώσει διαταγή στο πλήρωμα να μην στεναχωρήσουν ούτε να τσακωθούν ποτέ με τα παιδιά αυτά, γιατί είναι κατά την προστασία μου. Αφήσανε τα σπίτια τους, αφήσανε τις δουλειές τους. Εκείνοι δεν είχαν καμιά ανάγκη, γιατί δεν είναι σε πόλεμο. Ήρθαν κοντά μας να μας βοηθήσουν. Και εμείς πρέπει να είμαστε ευγενείς μαζί τους, πολύ ευγενείς. Αλλά θα υπάρξουν και άλλες αλλαγές στο πλήρωμα του υποβρυχίου Κατσόνης. Ο ανθυποπλοίαρχος Ηλίας Τσουκαλάς αναλαμβάνει καθήκοντα υπάρχου, δηλαδή δεύτερο στην ιεραρχία μετά τον κυβερνήτη. Με έντονη προσωπικότητα και ασυμβίβαστο χαρακτήρα, με υψηλή αίσθηση του καθήκοντος, αλλά και ισορροπία ανάμεσα στη λογική και το συναίσθημα, ήταν από τους καλύτερους αξιωματικούς του πολεμικού ναυτικού, αριστούχος της Σχολής Ναυτικών Δοκίμων και με διακρίσεις στα σχολεία εκπαίδευσης. Ο ναύτης Ιωσήφ με τον ύπαρχο Τσουκαλά
ήταν πολύ φίλοι. Όμως αυτό είχε δημιουργήσει πρόβλημα με τον ανώτερό του, υποκελευστή Τάσο Τσίγκρο, που πίστευε ότι παραβιαζόταν η ιεραρχία. Ναι, πολύ φίλοι. Ο Τσίγκρος είχε λίγη ζήλια μαζί μου, γιατί άμα ερχόταν ο Τσουκαλάς για να πει κάτι για το κανόνι, δεν του τα έλεγε αυτού που ήταν υπεύθυνος, του τα έλεγε εμένα. Λέω, άμα έρθει ο Τσουκαλάς και μου μιλάει, να το πεις κύριε Τσουκαλά, να μου τα πείτε εμένα, γιατί ο Ιωσήφ δουλεύει κάτω από μένα. Είναι ναύτης μου. Από την ίδρυση του το 1859, το Port Said προσέλκυσε ανθρώπους όλων των εθνικότητων και θρησκειών, μεταξύ των οποίων μια αρκετά μεγάλη ελληνική κοινότητα. Η θέση της στην είσοδο της Διόρυγας του Σουέζ, αλλά και η σιδηροδρομική της σύνδεση με το Κάιρο, συνέβαλε σε μεγάλο βαθμό στην εξέλιξη της σε εμπορικό και διαμετακομιστικό κέντρο. Μέχρι τα τέλη της δεκαετίας του 1920, ο πληθυσμός αριθμούσε πάνω από 100.000 κατοίκους. Τη δεκαετία του 1940, το Port Said ήταν μία ακμάζουσα πόλη. Κατά τη διάρκεια του Β' Παγκοσμίου Πολέμου, το Port Said και η Διόρυγα του Σουέζ ελέγχονται από τους Βρετανούς. Η ελεύθερη ναυσιπλοεία στη Διόρυγα του Σουέζ παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στον ανεφοδιασμό και μεταφορά των συμμαχικών στρατευμάτων, καθώς και στην επικοινωνία της Βρετανίας με τις αποικίες στον Ινδικό και Ειρηνικό ωκεανό. Δεκάδες πλοία μεταφέρουν και ξεφορτώνουν προμήθειες, τόσο στην εμπόλεμη ζώνη της Μέσης Ανατολής και Βόρειας Αφρικής, όσο και στις Βρετανικές κτήσεις. Σε αυτές τις μεταφορές συμμετέχουν και πολλά ελληνικά εμπορικά πλοία, όπως αυτό που βλέπουμε στα πλάνα μας. Το 1939, όταν ξέσπασε ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος, η ελληνική εμπορική ναυτιλία βρισκόταν στην ένατη θέση παγκοσμίως, έχοντας την κατοχή της 577 πλοία υπό ελληνική σημαία και 124 πλοία υπό ξένη σημαία. Στον πόλεμο η Ελλάδα συμμετείχε με περίπου 600 πλοία του εμπορικού ναυτικού. Ο εμπορικός στόλος της Ελλάδας πραγματοποίησε συνολικό μεταφορικό έργο περίπου 40 εκατομμυρίων τόνων. Όμως οι απώλειες θα είναι τεράστιες. Το 75% του στόλου θα βυθιστεί και πάνω από 2.000 Έλληνες ναυτικοί θα βρούνε τον θάνατο. Έχοντας ολοκληρώσει τις επισκευές στο Port Sudan, το υποβρύχιο Κατσόνης επιστρέφει στο Port Said. Θα πραγματοποιήσει δεξαμενισμό στις 8 Ιουνίου 1942. Όμως με την ολοκλήρωση των εργασιών και την έξοδο από τη δεξαμενή, θα προκύψει κάτι εντελώς αναπάντεχο. Τα θαλασσέρματα είναι τα ντεπόζιτα που παίρνει το νερό για να βουλιάξει το υποβρύχιο. Αυτά τα θαλασσέρματα μένουν ανοιχτά πάντοτε. Αλλά το νερό δεν μπαίνει αν δεν είναι ανοιχτά ο εξαριστήρας
δηλαδή να φύγει ο αέρας από τα ντεπόζιτα για να μπει το νερό. Λοιπόν, οι μηχανικοί ξεχάσανε ότι τα θαλασσέρματα είναι ανοιχτά ή λάθος κάνανε και κάνανε δοκιμή σατσαριστικά. Για να κάνεις δοκιμή σατσαριστικά πρέπει να κλείσουν τα θαλασσέρματα, να μην μπαίνει το νερό μέσα ντεπόζιτα. Οι μηχανικοί ξεχάσανε, τα θαλασσέρματα ήταν ανοιχτά, ανοίξανε τα εξαριστικά και το καράβι βούλιαξε με ανοιχτές στις καθόδους και μπήκε όλο το νερό μέσα από βρύχιο. Ο καπετάνς λέει θα μας κερμάσει όλους στο άρκουλο. Η διαδρομή του υποβρυχίου Κατσόνης φαίνεται να τελειώνει άδοξα στο βυθό του λιμένα του Port Said. Όμως αποφασίστηκε η ανέλκυσή του. Και η ρημούλκυσή του στην Ισμαηλία, όπου υποβλήθηκε πάλι σε γενική επιθεώρηση και επισκευή. Πήγαμε στην Ισμαηλία σε ένα κάμπο, βάλαμε σκηνές για να μπορέσουμε να φτιάξουμε το υποβρύχιο. Και πηγαίναμε, φεύγαμε από τον κάμπο, έρχονταν ένα μπας και μας έπαιρνε και μας πήγαινε εκεί που ήταν το υποβρύχιο και ο καθένας έκανε και μια δουλειά. Εμείς που ήμασταν στο κανόνι, κάναμε οτιδήποτε δουλειά. Και αυτό κράτησε 6 μήνες να καθαρίσουμε. Μπήκε το νερό μέσα στο υποβρύχιο και όλα, αλλάξουν όλες τις ηλεκτρικές γραμμές. Όλα αυτά, γιατί ήταν όλα ηλεκτρικά. Είχαμε ένα ηλεκτρολόγο που το λέγανε Θημαρά. Αυτός έβγαζε όλα τα βαριά μοτόρια από περιοχές που δεν μπορούσε να πάει το παλάγκο. Το παλάγκο είναι το Βίντσι που σηκώναμε αυτά τα πράγματα. Και πήγαινε αυτός με τα χέρια του και τα σήκωνε και τα βγάζε έξω. Λοιπόν, ο καπετάνης είχε δώσει διαταγή το βράδυ να φυλάγουμε μια μερίδα για αυτόν να τα τρώει η ώρα 11:30 το βράδυ. Για να έχει δύναμη να βγάζει τα πράγματα από τα μέρη που δεν μπορούσε να μπει το παλάμβο. Και πόσο λέγανε το μάγειρα που είχατε? Στέφανο. Στέφανο. Η Βηρυτός βρίσκεται υπό τον έλεγχο των Βρετανών ήδη από τον Ιούνιο του 1941. Οι Βρετανικές δυνάμεις υποχρέωσαν σε παράδοση τις δυνάμεις της Γαλλίας του Βυσσή, ενός κράτους υποτελέστους Γερμανούς. Η Βηρυτός αργότερα έγινε ναυτική βάση των συμμάχων και εκεί εγκαταστάθηκε η βάση των ελληνικών υποβρυχίων. Μετά από περίπου 18 μήνες επισκευών και την επιδιόρθωση βλαβών ακόμη και την τελευταία στιγμή,
το υποβρύχιο Κατσόνης είναι πλέον έτοιμο για πολεμικές επιχειρήσεις. Η φόρτωση των τορπιλών έχει ξεκινήσει υπό τα βλέμματα του σημεοφόρου Καβαλούδη. Το όνομά του ήταν Καβαλούδης και ήταν υπόλογος για τις τορπίλες. Αλλά ήταν πολύ δημοκρατικός ο άνθρωπος και ήμασταν χάμω, καθόταν χάμω και αυτός μαζί μας και έλεγε ιστορίες, του λέγαμε, τον πειράζαμε. Αυτός περίλαβε το υποβρύχιο από τη Γαλλία. Τα πλάνα που ακολουθούν αποτελούν μια σπάνια κινηματογραφική καταγραφή του υποβρυχίου Κατσόνης. Έγινε πιθανότατα το Φεβρουάριο του 1943 στην Πυρητό, μερικές ημέρες πριν αναχωρήσει για πολεμική περιπολία. Το πλήρωμα πραγματοποιεί τις τελευταίες ετοιμασίες. Η ομοχειρία πυροβόλου. Η ομάδα του πληρώματος που χειρίζεται το πυροβόλο κάνει τους τελευταίους ελέγχους και συντήρηση. Επικεφαλής της ομοχειρίας πυροβόλου ήταν ο ανθυποπλοίαρχος Στέφανος Τρουπάκης, που έχει μετατεθεί από το υποβρύχιο Y2 Παπανικολής. Ένας ικανότατος, τολμηρός και ρυψοκίνδυνος αξιωματικός που είχε στο ενεργητικό του πράξεις μεγάλης ανδρείας και θάρρους, για τις οποίες θα παρασημοφορηθεί τόσο από τους Έλληνες όσο και από τους Βρετανούς. Τα μέλη του πληρώματος, βλέποντας την παρουσία της κάμερας, δεν χάνουν την ευκαιρία να ποζάρουν στον κινηματογραφικό φακό, με το πλήρωμα να έχει συγκεντρωθεί στον πυργίσκο. Μπροστά τους ο κυβερνήτης Βασίλης Λάσκος με άλλους αξιωματικούς. Έπειτα από πολύμηνων, σκληρά και ανηλαίη δοκιμασία της τύχης, όλος ο Κατσόνης, ως εισάνθρωπος, απέπλευσε την 24η Μαρτίου 1943, με τη στερεάν απόφαση να αποσπάσει θυσία, φέρει εις αίσιον πέρα στην πολεμική του αποστολή. Το υποβρύχιο Κατσόνης είχε αρχικά τη διαταγή να αποβιβάσει στην ανατολική ακτή της Πελοποννήσου, κοντά στο Πόρτο Φωκιανό, δύο πράκτορες με το σχετικό συνοδευτικό υλικό. Όμως τι ήταν το συνοδευτικό υλικό? Και πες μου, κάτω από το στρώμα σου εκείνη τη φορά σε αυτό το ταξίδι που πήγατε, πες μου που κοιμήθηκε. Είχε γεμάτο σακουλάκια με χρυσές λίρες. Και έρχεται ο καπετάνιος και μου λέει, Βερσίφη, στη ζωή σου δεν κοιμήθηκε σε χρυσάφι. Μπορούσαμε να κάναμε καμιά επιδρομή σε πλοία, άμα είχαμε κατασκόπους μαζί μας. Έπρεπε να βγάλαμε πρώτα τους κατασκόπους στην Ελλάδα και μετά να κάνουμε ό,τι ήδη έπρεπε να κάνουμε. Μετά την επιτυχή αποβίβαση των δύο πρακτόρων, το υποβρύχιο συνέχισε την περιπολία του στην περιοχή του Μαλέα. Στις 2 Απριλίου 1943, έχοντας λάβει πληροφορίες για ένα ιταλικό περιπολικό στην περιοχή, παρέμεινε ολόκληρη την ημέρα έξω από το Γήθιο εν κατά Δύση, αναμένοντας την εμφάνιση του εχθρικού πλοίου. Στις 18 και 15 το εχθρικό πλοίο εντοπίστηκε να εισέρχεται
και να αγκυροβολεί στο λιμάνι του Γηθίου. Όμως η προσβολή του δεν είναι εύκολη υπόθεση. Τα νερά στην είσοδο του λιμανιού είναι ρηχά και δεν επιτρέπουν ασφαλή εκτόξευση τορπιλών, με το υποβρύχιο εν κατά δύση. Ο ανθυποπλοίαρχος Τρουπάκης πρότεινε προσβολή με το πυροβόλο. Όμως η πρόταση απορρίφθηκε, καθώς υπήρχε κίνδυνος παράπλευρων απολειών στο λιμάνι, καθώς και προσβολής του υποβρυχίου, αποβολές του ιταλικού πυροβολικού. Τελικά αποφασίστηκε κάτι που θα εφαρμοζόταν για πρώτη φορά. Την εκτόξευση τορπιλών σε ημικατάδυση. Ο ήλιος έχει μόλις δύσει και επικρατεί λυκόφως, όταν το υποβρύχιο Κατσόνης αρχίζει εξόρμηση. Το υδραργυρικό βαθύμετρο δεικνύει 10 μέτρα και το τελευταίο βόλισμα πρώτου πυρός βάθος θαλάσσης 18 μέτρα. Ώρα 20 και 26, ευρισκόμεθα εις ευνοϊκήν θέση βολής τορπιλών, εις απόσταση 400 μέτρων πρώτου στομίου του λιμένος. Βάλετε ομοβροντία τριών τορπιλών επί την πλευρά του εχθρικού σκάφους. Παρακολουθήσαμε την εντελώς κανονική τροχιά των τορπιλών και μετά, εξαιρετικώς ισχυράν έκρηξην μετά λάμψεως φωτισάσεις όλων των γήθιων. Ταύτην επικολούθησε δευτέρα έκρηξης κατά πολύ ασθενεστέρα της πρώτης, χωρίς να επακολουθήσει τρίτη τι αυτή. Αποκτά σταθήσεις της ζυγίσεως του πλοίου μετά τη βολή των τορπιλών, επλέψαμεν με πορεία διαφυγής 120. Βασίλης Λάσκος, κυβερνήτης υποβρυχίου Y1 Κατσόνης. Οι Βρετανικές Υπηρεσίες Πληροφοριών ανέφεραν ότι το εχθρικό πλοίο που βυθίστηκε έφερε τορπίλες και βόμβες βυθού. Από την έκρηξη των τορπιλών του υποβρυχίου Κατσόνης, ανατινάχθηκαν 2 πλοιάρια με πυρομαχικά και 20 Ιταλοί στρατιώτες σκοτώθηκαν. Οι γερμανικές δυνάμεις κατοχής υποβάθμισαν το χτύπημα, αναφέροντας μόνο τη βύθιση του Ιταλικού περιπολικού Τεργέστε, χωρίς μεγάλες υλικές απώλειες. Είναι όμως γεγονός ότι η βύθιση εχθρικού πλοίου από συμμαχικό υποβρύχιο, μέσα σε προστατευμένο λιμάνι, επιδείκνυε υψηλές επιχειρησιακές δυνατότητες και είχε αρνητική επίδραση στο ηθικό των κατοχικών δυνάμεων. Μετά τον επιτυχή τορπιλισμό του Ιταλικού σκάφου στο Γήθιο, το υποβρύχιο Κατσόνης κατευθύνθηκε στον τομέα περιπολίας του. Στις 5 Απριλίου 1943, στις δυτικές ακτές της Κύθνου, εντόπισε στις 9:30 το υποϊσπανική σημαία ατμόπλιο Σαν Ισίδρο Λαβραδόρ, ναυλωμένο από τις γερμανικές δυνάμεις. Ο κυβερνήτης Λάσκος αποφασίζει να το βυθίσει. Αρχικά, το υποβρύχιο Κατσόνης θα εκτοξεύσει εναντίον του 3 τορπίλες. Όμως παρόλο που μία τουλάχιστον βρήκε το στόχο, δεν έγινε κάποια έκρηξη. Ταχεία ανάδυσης και εξόρμησης δια πυροβόλου, διέταξε ο κυβερνήτης Λάσκος. Οι πρώτες κανονιές πέσανε μακριά από το στόχο. Όμως το πλοίο θα βυθιστεί από ρήγμα που προκάλεσε μία από τις τορπίλες. Το υποβρύχιο Κατσόνης περισυνέλεξε 16 επιβαίνοντες. Εκ των οποίων οι 3 ήταν γυναίκες. Thank you.
Από τότε το Σαν Ισίδρο Λαβραδόρ αναπαύεται στο βυθό, σε απόσταση περίπου 200 μέτρων από την ακτή, στον κόλπο Μέριχα της Κύθνου. Το υποβρύχιο Κατσόνης ολοκληρώνει την περιπολία και επιστρέφει στη βάση του στη Βηρυτό. Όταν βρίσκεται πλέον σε απόσταση ασφαλείας, θα αναδυθεί υπό το φως της ημέρας, δίνοντας την ευκαιρία για κάποιες φωτογραφίες. Όταν τα υποβρύχια βρισκόταν σε εμπόλεμη ζώνη, παρέμεναν τις πρωινές ώρες σε κατάδυση, χρησιμοποιώντας τους ηλεκτροκινητήρες. Τις βραδινές ώρες, υπό την κάλυψη του σκότους, αναδιόταν για την προμήθεια καθαρού αέρα και τη φόρτωση των μπαταριών, χρησιμοποιώντας τους πετρελαιοκινητήρες. Η ζωή στα υποβρύχια, ιδίως της παλαιότητας του Y1 Κατσόνη, ήταν από δύσκολη, ως ανυπόφορη. Η ποιότητα του αέρα ήταν πολύ κακή. Το πλύσιμο και το ξύρισμα θεωρούνταν πολυτέλεια. Τα είδη διατροφής περιορισμένα. Παντού αναδύονταν δυσάρεστες μυρωδιές, από τα καύσιμα, τα υγρά μπαταριών, τα χαλασμένα τρόφιμα, τα απορρίμματα, τον υδρότα του πληρώματος. Ο χώρος ενδιέτησης ήταν πολύ περιορισμένος και συχνά χρησιμοποιούνταν για αποθήκευση. Αλλά το χειρότερο ήταν ίσως το αίσθημα της κλειστοφοβίας και της κατανόησης ότι σε περίπτωση βήθησης δεν υπήρχε διαφυγή. Παρόλα αυτά όμως σε κάθε φωτογραφία, τα πληρώματα των υποβρυχίων είναι χαμογελαστά και αισιόδοξα, ξέροντας ότι ίσως αυτή να είναι η τελευταία τους φωτογραφία. Διότι είχαν την πεποίθηση ότι η Ελλάδα και το έθνος ήταν πάνω από τη ζωή τους. Μια γενιά ηρώων. Το Y1 Κατσόνης κατέπλευσε στη Βηρυτό στις 10 Απριλίου 1943. Με επιστολή του προς την ηγεσία του πολεμικού ναυτικού, ο κυβερνήτης Λάσκος αναφέρεται στην επιτυχή πολεμική περιπολία του Y1 Κατσόνης και ζητάει την άμεσον απόδοση αναλόγων ηθικών αμοιβών προς όλα τα μέλη του πληρώματος. Όμως πολύ σύντομα τα μέλη του πληρώματος θα αποδείξουν ξανά τη γενναιότητα και το θάρρος τους απέναντι στον εχθρό. Το υποβρύχιο Κατσόνης έχει εντοπίσει ακόμη ένα σκάφος υπό ισπανική σημαία, ναυλωμένο από τις γερμανικές δυνάμεις. Είναι το Ριχέλ. Μετά από αποτυχημένη επίθεση με τορπίλες, το υποβρύχιο Κατσόνης σφυροκοπάει το πλοίο με το πυροβόλο, ρίχνοντας 36 βολές. Το Ριχέλ θα αναγκαστεί να προσαράξει στα βαθύ, κοντά στην ακτή της Μαγνησίας. Το υποβρύχιο Κατσόνης θα περισυλλέξει τον καπετάνιο και τρία μέλη του πληρώματος,
ενώ 12 ναυτικοί του Ριχέλ θα βγουν στην ακτή της Μαγνησίας. Μετά την επίθεση ενάντια στο Ριχέλ, το υποβρύχιο Κατσόνης συνέχισε την περιπολία του προς τη Σκόπελο και την Αλόνισο και στη συνέχεια στη περιοχή της Ικαρίας και της Σάμου, χωρίς όμως κάποια βύθιση εχθρικού σκάφους. Επέστρεψε στη Βηρητό στις 4 Ιουνίου 1943. Το υποβρύχιο Κατσόνης θα παραμείνει το καλοκαίρι του 1943 εκτός πολεμικών περιπολιών. Έτσι το πλήρωμα θα μπορέσει να απολαύσει κάποιες στιγμές χαλάρωσης στο Port Said και σε άλλες πόλεις στην Αίγυπτο, όπως στην Αλεξάνδρεια και στο Κάιρο. Λόγω των ανθυγιεινών συνθήκων που επικρατούσαν στο εσωτερικό των υποβρυχίων, το 1 τρίτο των πληρωμάτων έμενε εκ περιτροπής εκτός περιπολιών για ανάπαυση και αποκατάσταση. Όταν τα υποβρύχια βρισκόταν στη βάση τους, τα πληρώματα διέμεναν στο επιβατικό πλοίο Κορινθία. Ναυπηγήθηκε το 1911 στην Ολλανδία και το 1939 αγοράστηκε από ελληνική εταιρεία για δρομολόγια στη Μεσόγειο. Με τη γερμανική εισβολή διέφυγε με τον υπόλοιπο στόλο και κατέπλευσε στην Αλεξάνδρεια. Από τότε το Κορινθία τέθηκε σε υπηρεσία σαν πλοίο υποστήριξης της βάσης των ελληνικών υποβρυχίων. Σε καιρούς πολέμου, όταν το αύριο είναι αβέβαιο, κάθε εμπόλεμος προσπαθεί να ζήσει το σήμερα. Κάποια μέλη του πληρώματος βρίσκονται στη Μέση Ανατολή, μαζί με τις συντρόφους τους. Ο ανθυποπλίαρχος Στέφανος Τρουπάκης είναι παντρεμένος με τη Λένα Χατζηφωτίου. Θα ζήσουν τον μεγάλο τους έρωτα στην Ελλάδα, μέσα στη δίνη του πολέμου. Η Λένα θα φέρει στον κόσμο την κόρη τους Λίλη. Ο αδελφός της Ζάχος Χατζηφωτίου, μετέπειτα συγγραφέας και δημοσιογράφος, υπηρετεί στον ελληνικό στρατό στη Μέση Ανατολή. Ο ανθυποπλίαρχος Ηλίας Τσουκαλάς γνωρίζει τη σύντροφό του Κέτη σε ένα χορό στο Port Said και σύντομα θα αραβωνιαστούν. Τρεις μήνες μετά την τελευταία περιπολία του υποβρυχίου Κατσόνης, το πλήρωμα προετοιμάζεται για απόπλου. Όμως κάποια μέλη του πληρώματος θα είναι εκτός ταξιδιού. Σε ταξίδι που ήταν να πάνε, εγώ ήμουν έξω από το ταξίδι γιατί έπρεπε να πάω στο Κάιρο την αλλογραφία. Λοιπόν, πριν φύγουνε για το ταξίδι, ο καπετάνιος σε μένα μου έδωσε κάτι γράμματα να τα πάω στο Αλφα Σίγμα. Αλφα Σίγμα είναι το αρχηγείο στόλου. Έφυγαν τα παιδιά και εγώ έφυγα για να πάω στο Κάιρο από τη Βηρητό σαν διοικητή υποβρυχίων, ο κύριος Τσιριμόκο. Την ίδια στιγμή ο υποκελευστής Τσίγκρος προχωρεί σε μία πράξη συμφιλίωσης με τον ναύτη Ιωσήφ. Λοιπόν, ο Τσίγκρος μου είπε, μου έδωσε 10 λίρες λιβανέζικες που αντιστοιχούν μία λίρα Αιγυπτιακιά, να πάω να πω μια μπύρα και να μην έχω εναντίον του στη συνείδησή μου κάτι εναντίον του. Τα δέχτηκα εγώ γιατί ήταν και αυτό το πράγμα. Πήγα και έπιε μια μπύρα σε ένα παμ και δεν είχα κακία εναντίον, ούτε έχω μέχρι τώρα.
ο ύπαρχος Τσουκαλάς αποχαιρετά την αραβωνιαστικιά του Κέτη. Όταν γυρίσουμε Βηρητό, θα πάρω άδεια να έρθω στο Portside. Ο Στέφανος Τρουπάκης συναντιέται με τον μπουνιάδο του Ζάχο Χατζηφωτίου. Τα ξαναλέμε σε 15 ημέρες, του λέει, και τον αποχαιρετά. Το υποβρύχιο Κατσόνης είναι δεμένο με άλλα υποβρύχια, δίπλα στο Κορινθία. Στις 20:45 θα αποπλεύσει για την 7η πολεμική περιπολία. Στο κατάστρωμα του Κορινθία είχαν μαζευτεί οι αξιωματικοί και τα πληρώματα από τα άλλα υποβρύχια. Όλοι τώρα μας αποχαιρετούσαν συγκινημένοι. Γιατί ξέρουν καλά αυτοί τι πάει να πει περιπολία. Και από τη σκέψη τους περνάει εκείνη τη στιγμή κάθε δυσάρεστο ενδεχόμενο. Όταν βγαίναμε από το λιμάνι της Βηρητού είχε πια νυχτώσει. Όσοι δεν είχαν βάρδια πήγαν να ξαπλώσουν. Το υποβρύχιο Κατσόνης περνάει το στενό κάσου Κρήτης υπό αντίξωες καιρικές συνθήκες, αντιμετωπίζοντας διάφορες βλάβες, με τον αριστερό κινητήρα να τίθεται εκτός λειτουργίας. Παρόλα αυτά συνεχίζει την εκτέλεση του πρώτου σκέλους της αποστολής του, που είναι η αποβίβαση του συνταγματάρχη Φραδέλου στις νοτιοανατολικές ακτές της Εύβοιας. Την Κυριακή 12 Σεπτεμβρίου 1943, το υποβρύχιο Κατσόνης φτάνει στον όρμο Καραλίδες, το σημείο ζήτα σύμφωνα με την επιχείρηση Σέιλι. Στις 9 το βράδυ το υποβρύχιο Κατσόνης αναδύθηκε κοντά στην ακτή και αποβίβασε με επιτυχία το στρατηγό Φραδέλο. Μετά την αποβίβαση του στρατηγού, το υποβρύχιο Κατσόνης συνέχισε να ταξιδεύει νύχτα έναν αδύση, προς την περιοχή του βορειοδυτικού Αιγαίου, για επιθετική περιπολία. Στα ανοιχτά της Κύρου, στις 12 η ώρα το βράδυ περίπου, συναντά δύο ιστιοπλοϊκά. Με πρωινοποιητικές βολές τα αναγκάζει να σταματήσουν. Το ένα ιστιοπλοϊκό που ερχόταν από τη Θεσσαλονίκη, ενημέρωσε ότι ένα μεγάλο επιταγμένο επιβατικό, το γαλλικό Σύνφρα, θα έφευγε από Θεσσαλονίκη προς Πειραιά, γεμάτο με αδιούχους Γερμανούς στρατιώτες. Η πληροφορία έσκασε σαν βόμβα στα αυτιά του κυβερνήτη Λάσκου και των μελών του πληρώματος. Η βύθιση ενός εχθρικού μεταγωγικού τέτοιου μεγέθους θα ήταν μια τεράστια επιτυχία όχι μόνο για το υποβρύχιο Κατσόνης, αλλά για ολόκληρο το ελληνικό πολεμικό ναυτικό. Αφού αντάλλαξαν τρόφιμα και τσιγάρα με τους Έλληνες ναυτικούς των ιστιοπλοϊκών, το υποβρύχιο Κατσόνης συνέχισε τη διαδρομή του, περνώντας το στενό Σκοπέλου Χελιδρόμια. Έφτασε ανοιχτά της Κάθου, την 3η 14 Σεπτεμβρίου 1943 γύρω στις 4 το πρωί. Την ώρα που διαβάζαμε το σήμα, απήχαμε δύο ολάκερα 24 ώρα από την Ικαριά,
και σε μισή ώρα θα ξημέρωνε. Το μεγάλο μεταγωγικό άξιζε περισσότερο από τα 20-30 το πολύ μίλια που θα κερδίζαμε, αν πλέαμε όλη μέρα εγκαταδύση προς την Ικαριά. Την καθυστέρηση αυτή θα την καλύπταμε τη νύχτα, πλέοντας έναν αδύση και με τις δύο μηχανές. Αποφασίσαμε λοιπόν να μείνουμε στο στενό της Κιάθου, ώσπου να νυχτώσει, και να περιμένουμε το Σύνθρα. Γρήγορα τον κυβερνήτη. Ο Θεός μας φύλαξε τέτοια χρονιάρα μέρα. Το υποβρύχιο Κατσόνης πέρασε ανάμεσα από δύο νάρκες που έπλεαν στην επιφάνεια. Είχαν ξεκολλήσει από κοντινό ποντισμένο, συμμαχικό ναρκοπέδιο. Αυτή τη φορά η τύχη ήταν με το μέρος του υποβρυχίου Κατσόνης. Σουρούπωνε πια και το Σύνθρα πουθενά να φανεί. Αλλάξαμε λοιπόν πορεία για να βγούμε από τον Μπουγάζι. Όταν ξάφνου το περισκόπιο έπιασε ένα μικρό καΐκι. Το πλησιάσαμε πολύ και αναδυθήκαμε με μιας δίπλα του. Οι δικοί μας ανεβαίνοντας τη γέφυρα είδαν καπνό κατά το βοριά. Ο κυβερνήτης ρώτησε τους ναυτικούς του ιστιοφόρου μήπως ξέρουν από τι καράβι είναι ο καπνός. Εκείνοι απάντησαν ότι είναι μεταγωγικό από τη Θεσσαλονίκη από όπου το σκάφος τους έφυγε την προηγούμενη νύχτα. Αν και ένας από τους 52 άνδρες του Κατσόνης αμφέβαλε ως εκείνη τη στιγμή, τώρα πίστηκε και αυτός πως το καράβι που ερχόταν ήταν το Σύνθρα. Καταδυθήκαμε και έτοιμοι για επίθεση. Πλέαμε προς τον καπνό. Στις 8 το βράδυ, δεν έβλεπες πια τίποτα από το περισκόπιο. Γι' αυτό αναδυθήκαμε και η ομοχυρία του πυροβόλου πήγε στη θέση της. Ο κυβερνήτης Λάσκος, ο ανθυποπλίαρχος Τρουπάκης και άλλα μέλη του πληρώματος βρίσκονται στη γέφυρα με τα κιάλια, προσπαθώντας να εντοπίσουν το Σύνθρα. Σε λίγο ο Λάσκος πληροφορεί με τον φωναγωγό πως θα επιτεθεί σε ένα επιβατηγό. Εμείς κάτω είχαμε ετοιμάσει τους τορπιλοσωλήνες. Το Σύνθρα. Θα χτυπήσουμε τώρα το Σύνθρα. Είναι η σκέψη που κυριαρχεί στο μυαλό του κυβερνήτη Λάσκου. Σύντομα, υπό το φως της Πανσελίνου, θα εμφανιστεί η σιλουέτα ενός πλοίου. Δεν πρόκειται όμως για μεταγωγικό. Ακόμη χειρότερα, το πλοίο στέλνει σήμα αναγνωρίσεως. Δεν είναι το Σύνθρα. Είναι γερμανικό ανθυποβρυχιακό σκάφος. Κατάδυσης! Κατάδυσης! Όλοι από τη γέφυρα πήδηξαν στον πυργίσκο. Το εξωτερικό κόμμα έκλεισε. Τα εξαεριστικά άνοιξαν. Και γρήγορα, κρυφτήκαμε κάτω από τη θάλασσα.
ο κυβερνήτης Λάσκος προσπαθεί να αποφύγει την είσοδο στο γειτονικό συμμαχικό ναρκοπέδιο. Το υποβρύχιο Κατσόνης παραμένει σε περισκοπικό βάθος. Το γερμανικό σκάφος διαθέτει ηχοεντοπιστική συσκευή και εντοπίζει το υποβρύχιο Κατσόνης. Σύντομα θα αρχίσει να ρίχνει βόμβες βυθού. Η έκρηξη έκανε έναν πρώτο υπόκοφο και σκληρό. Ο γεροκατσόνης κατάχθηκε ολόκληρος και τρίξαν η αρμή του, όμως κρατήθηκε στο βάθος του. Οι λαμπτήρες έσπασαν. Ανάψαμε αμέσως τον βοηθητικό φωτισμό. Πρώτοι και χτύποι ακούστηκαν από τα διάφορα διαμερίσματα, καθώς τα πράγματα πέφταν και κυλούσαν. Η πριμνία και η κάθοδος του πυργίσκου άνοιξαν. Το νερό άρχισε να μπαίνει με ορμή. Κόλλησαν τα πηδάλια. Στις μπαταρίες σημειώθηκαν οι πρώτες πυρκαγιές. Ήμασταν ακυβέρνητοι και διαρρέαμε. Ο κυβερνήτης διέταξε ανάδυση. Το υποβρύχιο Κατσόνης, λαβωμένο από τις βόμβες βυθού, βρίσκεται πλέον απέναντι από το γερμανικό ανθυποβρυχιακό. Έτσι που είχαν έρθει τα πράγματα, τι άλλο μας έμενε, παρά να κατεβάσουμε τη σημαία μας και να υποταχτούμε στον εχθρό. Όμως ο Βασίλης Λάσκος δεν ήταν από εκείνους. Και το πλήρωμα του Κατσόνης δεν είχε μάθει και ούτε ήθελε να μάθει πώς θα την υποστέλουν. Για κάποιο διάστημα επικρατεί ηρεμία, καθώς η κάθοδος του πυργίσκου έχει κολλήσει και το πλήρωμα δεν μπορεί να βγει έξω στη γέφυρα. Οι Γερμανοί έχουν αρχίσει να πανηγυρίζουν, θεωρώντας ότι σύντομα το υποβρύχιο θα παραδοθεί. Τελικά η κάθοδος απελευθερώνεται. Η ομοχυρία πυροβόλου παίρνει θέση μάχης. Πρώτη ρίξαμε εμείς. Οι Γερμανοί ξαφνιάστηκαν. Αλλά σύντομα άρχισαν να ανταποδίδουν τα πυρά. Με έναν ελιγμό το γερμανικό σκάφος βρίσκεται στην πίσω πλευρά του Κατσόνης, όπου το κανόνι του υποβρυχίου δεν έχει πεδίο βολής και η γέφυρα είναι ακάλυπτη. Οι εχθρικές σφαίρες τους εσάρωσαν. Ο ανθυποπλοίαρχος Τρουπάκης και πολλοί χειριστές των πυροβόλων πέφτουν νεκροί. Σύντομα θα πέσει νεκρός και ο κυβερνήτης Λάσκος. Η κορβέτα τότε έστρεψε την πρόρα και πλησίασε έναν αταχός προσανατολισμό. Το πλοίον ήρχισε να βυθίζεται διά της πρίμνης και να κλείνει και πάλιν προς τα αριστερά, όταν διέταξα τους ολίγους εναπομείναντας έντοπλο άνδρας. Άπαντες άνω, εγκατάληψης πλοίου. Εν μέσω πυρών από το γερμανικό σκάφος, το πλήρωμα του Κατσόνης εγκαταλείπει το υποβρύχιο. Το πλοίο ενορθώθηκε τελείως κατά κορύφος. Ένα βλήμα εξεράγει εις απόσταση 50 μέτρων πλησίων μου, την τελευταία στιγμή επί της προεξεχούσης πρόρας, η οποία απότομα εξυφανίστη υπό την επιφάνεια της θαλάσσης. Uhr 45.
Ein englischer Offizier, ein englischer Feldwebel, 13 griechischen Besatzungsmitglieder, gefischt. 21.20 Uhr. Weitermarsch angetreten, nachdem nur noch auf dem Wasser treibende Leichen festgestellt wurden. Kapitänleutnant und Kommandant Friedrich Vollheim. Ήμουν στο Κάιρο και από το ράδιο άκουσα ότι ένα ελληνικό υποβρύχιο το βουλιάξανε οι Γερμανοί στην Ελλάδα και ήξερα ποιο υποβρύχιο είναι, ήταν το δικό μας, ο Κατσόνης ήταν. Και πήγα πίσω στο Αλφα Σίγμα και του λέω το καράβι, το βουλιάξαν τον Κατσόνη. Και με σήλαν στο νοσοκομείο γιατί είχα πάθει νευρικό κολονισμό και με κρατήσαν στο νοσοκομείο ένα μήνα. Αρχικά όλα τα μέλη του πληρώματος του υποβρυχίου Κατσόνης θεωρούνται νεκροί. Κάποιες μέρες μετά, μέσω του Ερυθρού Σταυρού και άλλων επίσημων διάβλων επικοινωνίας, θα γίνουν γνωστά τα ονόματα των επιζώντων, οι οποίοι μεταφέρθηκαν σε στρατόπεδο εχμαλώτων στη Γερμανία. Όμως υπάρχουν στιγμές όπου ο άνθρωπος αντλεί τέτοια δύναμη, που υπό φυσιολογικές συνθήκες ούτε ο ίδιος γνωρίζει ότι κατέχει. Δύο επιζώντες του πληρώματος του υποβρυχίου Κατσόνης διέφυγαν της σύλληψης από το γερμανικό σκάφος και βρίσκονται μέσα στη θάλασσα, με την κοντινότερη ακτή μίλια μακριά. Είναι ο ύπαρχος Τσουκαλάς και ο υποκελευστής Τσίγκρος. Αδελφέ μου, τούτη τη στιγμή κάναμε ή τη μεγαλύτερη εξυπνάδα ή τη μεγαλύτερη βλακεία της ζωής μας, λέει ο Τσουκαλάς στο Τσίγκρο. Οι ακτές της σκάφου μόλις που διακρίνονταν, άρχισαν και οι δύο να κολυμπούν. Οι ώρες περνούσαν, αλλά η ακτή φαινόταν ακόμη μακριά. Η επιθυμία τους για ζωή υπερνικά κάθε κούραση. Μετά από περίπου 7 ώρες κολύμπη, αρχίζουν επιτέλους να πλησιάζουν. Χάραζε όταν έφτασαν στο Καστρονήσι, τη βορειότερη ακτή της Κάθου. Ξαπλώσανε στα βράχια, αποκαμωμένοι, μα ζωντανοί. Σύντομα θα έρθουν σε επαφή με κατοίκους της Κάθου. Αυτοί θα τους μεταφέρουν απέναντι στο πήλιο, το οποίο ελέγχεται από τους αντάρτες του Ελληνικού Λαϊκού Απελευθερωτικού Στρατού. Οι αντάρτες θα τους φερθούν καλά, μα σε μία συνάντηση μαζί τους. Δυστυχώς θα γίνει αντιληπτό τι θα ακολουθήσει, το τέλος του πολέμου. Τι λένε για εμάς στο εξωτερικό? Πόσο στρατό έχουμε τώρα? Πότε έχουν σκοπό να έρθουν? Όλα πάνε καλά. Οι σύμμαχοί μας δείχνουν μεγάλη συμπάθεια και εκτίμηση στην Ελλάδα. Δεν τη θέλουμε τη συμπάθειά τους. Τα αντιτορπιλικά μας κράτησαν όλη την Ανατολική Μεσόγειο. Όσο πάει αυξένουν οι μετοχές μας και θα έρθει η στιγμή που οι σύμμαχοι θα μας αμύψουν και η Ελλάδα θα γίνει μεγάλη. Δεν θέλουμε μεγάλη Ελλάδα. Όλοι οι λαοί θα δώσουμε τα χέρια να ενωθούμε για να λείψει ο πόλεμος μία για πάντα. Το χέρι θα το δώσουμε και στους Βούλγαρους και τους Γερμανούς. Γιατί όχι, μήπως και αυτοί δεν είναι άνθρωποι σαν εμάς? Οι αρχηγοί τους, οι φασίστες, είναι που τους βάζουν μπροστά. Ωραία. Αφού είναι έτσι, ελάτε. Ποιος έρχεται τώρα αμέσως μαζί μου στο Βόλο, μιας που ξέρω και γερμανικά, να πάμε να δώσουμε το χέρι στους Γερμανούς? Είχα πιστεί ότι αυτό που γινόταν στο Πήλιο δεν ήταν στρατιωτικός παρά κομμουνιστικός αγώνας. Ή μάλλον ούτε αγώνας.
Γιατί όταν πιστεύεις πως ο εχθρός σου είναι ή πρόκειται να γίνει φίλος σου, φυσικό είναι να μην έχεις όρεξη για να τον πολεμήσεις. Όμως, που πάμε έτσι... Λίγες μέρες αργότερα, στο χωριό Μιλιές, θα επιβεβαιωθεί ένα σπουδαίο νέο. Ένα ακόμη μέλος από το πλήρωμα του υποβρυχίου, Κατσόνης, διασώθηκε κολυμπώντας. Κουστούμαρισμένος σαν γαμπρός, θα εμφανιστεί μπροστά τους ο ναύκληρος Αντώνης Αντωνίου. Κολύμπησε προς τις ακτές του πηλίου και βγήκε στην πιστινίκα. Όμως δυστυχώς θα πληροφορηθούν πως ο ηλεκτρολόγος Γιώργος Θημαράς που κολυμπούσε μαζί του δεν τα κατάφερε. Ένας από τους πιο δυνατούς άνδρες του υποβρυχίου, Κατσόνης, δεν άντεξε και εξαντλήθηκε. Μια επιδρομή των Γερμανών θα αναγκάσει τους τρεις διασωθέντες να μεταφερθούν στον Άγιο Ιωάννη. Θα φιλοξενηθούν στο ξενοδοχείο Αιγαίο, με τα κύματα του Πελάγους να σκάνε στην παραλία μπροστά τους. Ένας μήνας περίπου πέρασε και οι αντάρτες δεν φαίνεται να ενδιαφέρονται για την επιστροφή των διασωθέντων στη Μέση Ανατολή. Τότε ο Τσουκαλάς αναλαμβάνει δράση. Με τη βοήθεια του ανθιπολοχαγού Γιώργου Σαρού, ασυρματιστή του Βρετανού συνδέσμου με τους αντάρτες, λοχαγού Χένρι Ντέιλ, τα ταμεία των Βρετανών ανοίγουν. Οι χρυσές λίρες θα αρχίσουν να ρέουν, κάνοντας τα πράγματα πολύ πιο εύκολα. Σύντομα θα βρεθεί ένα γρήγορο σκάφος, καύσιμα, προμήθειες και ένα πλήρωμα από τρεις άνδρες πρόθυμοι να πάρουν το ρίσκο έναντι υψηλής αμοιβής. Επιβάτες, οι τρεις διασωθέντες του Κατσόνης και τρεις ακόμη που επιθυμούσαν να καταταγούν στις ελληνικές δυνάμεις της Μέσης Ανατολής. Αφετηρία τους ο όρμος Κουλούρη στο Βένετο Μαγνησίας. Και το ταξίδι ξεκινά. Οι κίνδυνοι πολλοί, τόσο από τον απρόβλεπτο καιρό, όσο και από εχθρικά σκάφη. Κρύβονται την ημέρα και ταξιδεύουν τη νύχτα. Κάποια στιγμή το σκάφος παραλίγο να πιάσει φωτιά. Λόγω καιρού αναγκάστηκαν να βρουν καταφύγιο στον όρμο Πλανήτης, στο Πελαγονίσι. Εκεί βρέθηκαν απέναντι σε 8 μαυραγωρίτικα σκάφη. Καθώς όλοι τους ήταν παράνομοι για τις κατοχικές δυνάμεις, καθένας κοίταξε τη δουλειά του και κανένας δεν τους ενόχλησε. Το ταξίδι συνεχίστηκε. Λίγο πριν τις τουρκικές ακτές, θα γλιτώσουν από την καταδίωξη εχθρικού σκάφους. Τελικά, υψώνοντας τουρκική σημαία για παραπλάνηση, έφτασαν σε μία ακτή κοντά στο Αϊβαλί, όπου αποβιβάστηκαν. Ο Τσουκαλάς έγραψε πάνω σε ένα πακέτο τσιγάρα τη συνθηματική λέξη για την εξόφληση της αμοιβής του καπετάνιου. 20 αγγλικές λίρες επιπλέον των 10 λιρών που είχε πάρει για προκαταβολή. Αμέσως με την αποβίβασή τους θα συναντήσουν τρεις έφηπους άνδρες που θα τους μιλήσουν στα ελληνικά. Είναι τουρκοκριτικοί που κατάλαβαν αμέσως ότι πρόκειται για Έλληνες. Θα τους οδηγήσουν στο τοπικό αστυνομικό τμήμα. Αρχικά, οι τρεις διασωθέντες θα τους επιδείξουν τις πλαστές ταυτότητες. Όμως οι Τούρκοι καταλαβαίνουν περί τίνος πρόκειται. Δεν είναι η πρώτη φορά που συναντάνε Έλληνες στον δρόμο για τη Μέση Ανατολή. Θα τους κρατήσουν μία μέρα. Την επόμενη θα τους βάλουν σε λεωφορείο, με προορισμό το ελληνικό προξενείο στη Σμύρνη. Το ημερολόγιο έδειχνε Παρασκευή 29 Οκτωβρίου 1943, όταν ο ύπαρχος του Καλάς έγραφε από τη Σμύρνη την αναφορά για τη βύθιση του υποβρυχίου Κατσόνης. Στη Σμύρνη θα εφοδιαστούν με νέα ταξιδιωτικά έγγραφα. Λίγες μέρες αργότερα, περνούσαν στη Συρία. Και από το Χαλέπι, έφτασαν στην Πυρητό
την 5η, 11 Νοεμβρίου 1943. Μόλις που είχα γυρίσει από την άδειά μου, μου ανέθεσαν να οδηγήσω τον Παπα-Νικολή στο Portside. Πρώτη φορά που θα έμπαινα ξανά σε υποβρύχιο. Και ποιο, τον Παπα-Νικολή. Το δίδυμο αδέλφι του Κατσόνη. Μα μόλις βρέθηκα στο κεντρικό διαμέρισμα, μου φάνηκε ότι ήμουν στον Κατσόνη. Ολόγυρά μου τα ίδια μηχανήματα. Τα ίδια, όλα στην ίδια θέση. Μόνο οι κατσόνιδες έλειπαν. Λείπανε 32 αξιωματικοί και άνδρες από όλο το πλήρωμα. Ενώ άλλοι 17 βρίσκονταν εχμάλωτοι στα χέρια των Γερμανών. Ο Κατσόνης με το ιερό του φορτίο, τον νεκρό κυβερνήτη Λάσκο και εκείνους που πέσανε, καταδύθηκε τελευταία του φορά, ανήμερα του Σταυρού. Κατέβηκε ολόρθος. Μα αν βρήκε βυθό, ακούμπησε και σταμάτησε. Χώθηκε μέσα στην άμμο. Σαν φέρετρο με τους νεκρούς του. Και έπειτα έγειρε στο ένα του πλευρό. Το Συνεργείο των Κινηματογραφικών Παραγωγών, την ΦΑΟΣ, βρίσκεται πάνω στο ωκεανογραφικό Αιγαίο του Ελληνικού Κέντρου Θαλασσίων Ερευνών. Όλα είναι έτοιμα για μια επιχείρηση, με υψηλές απαιτήσεις. Την κινηματογράφηση του ναυαγίου του Y1 Κατσόνης, σε βάθος 253 μέτρων. Ένα τηλεκατευθυνόμενο όχημα θα φέρει μια υποβρύχια κάμερα, καθώς η κατάδυση διτών σε τέτοιο βάθος θα ήταν επικίνδυνη και θα απαιτούσε ειδικό εξοπλισμό και διαδικασία. Το ακριβές στίγμα του ναυαγίου επιβεβαιώθηκε τον Ιανουάριο του 2018 από το ελληνικό πολεμικό ναυτικό. Στη φωτογραφία βλέπουμε τη σάρωση του βυθού, στην οποία απεικονίζεται ένα σκάφος με σχήμα υποβρυχίου. Στην προηγούμενη προσπάθεια για κινηματογράφηση, τον Μάιο του 2018, οι καιρικές συνθήκες ήταν δύσκολες. Παρά την επιβεβαίωση από την υδρογραφική υπηρεσία του πολεμικού ναυτικού, τα πλάνα που τραβήχτηκαν δεν ήταν επαρκή για την πλήρη ταυτοποίηση του ναυαγίου. Τώρα όλα φαίνονται ιδανικά και υπάρχει αισιοδοξία ότι η κινηματογράφηση θα είναι επιτυχημένη. Μαζί τους η δημοσιογράφος Μπίλιο Τσουκαλά, κόρη του ύπαρχου του υποβρυχίου Κατσόνης Ηλία Τσουκαλά. Το τηλεκατευθυνόμενο όχημα ποντίζεται στη θάλασσα. Και η κινηματογράφηση ξεκινά. Σύντομα θα γίνει ορατή η πλώρη ενός υποβρυχίου. Είναι όμως ο Κατσόνης. Το Y1 Κατσόνης μαζί με το δίδυμο Y2 Παπα-Νικολής είναι τα μόνα του τύπου Σνίντερ-Λεμπεύ.
το Y2 Παπα-Νικολής επιβίωσε του πολέμου. Το βυθισμένο υποβρύχιο είναι το Y1 Κατσόνης. Καθώς η κάμερα απομακρύνεται από την πλώρη και προχωράει προς τη μέση του υποβρυχίου, επιβεβαιώνεται η εικόνα από τη σάρωση του βυθού. Σε αυτό το σημείο, το υποβρύχιο έχει συνθλιβεί. Το μπροστινό μέρος του πυργίσκου, όπου βρίσκονταν το κανόνι, έχει καταρρεύσει. Το κανόνι βρίσκεται πεσμένο, δίπλα σε υπολείμματα πολλά μαρίνες. Μετά το κανόνι, και ενώ τα συντρίμμια ολόγυρα αυξάνονται, με εμφανή τα σημάδια της μάχης, ξεπροβάλλει ότι απέμεινε από το κεντρικό μέρος του πυργίσκου, όπου βρίσκεται το περισκόπιο. Με τις εξωτερικές λαμαρίνες να έχουν αποκολληθεί, διακρίνεται μία μικρή κάθοδος. Στη συνέχεια, η κάμερα εστιάζει στο περισκόπιο. Με φώναξε και με έβαλε στο περισκόπιο για να δω ορισμένα πράγματα από την Ελλάδα που δεν είχα πάει ποτέ μου. Μου λέει εκεί είναι έτσι, εκεί είναι έτσι, αυτό είναι εδώ, αυτό είναι εκεί. Και μου τα έλεγε όλα εκτενώς για να καταλάβω τι λέει. Και τον ευχαρίστησα βέβαια. Ο πυργίσκος του υποβρυχίου δέχτηκε τα περισσότερα πυρά. Σύμφωνα με τις γερμανικές αναφορές, το Y1 Κατσόνης χτυπήθηκε με 9 βόμβες βυθού, 58 βλήματα κανονιού, πάνω από 1000 βλήματα πολυβόλων, 500 σφαίρες και 60 χειροβομβίδες. Η κάμερα αφήνει το περισκόπιο και τη γέφυρα, προχωρώντας στο πίσω μέρος του πυργίσκου. Το τμήμα, από τη γέφυρα μέχρι το πίσω μέρος, έχει διαλυθεί. Μόνο ένα μικρό μέρος, στο οποίο βρίσκεται η κύρια κάθοδος, θύρα του πυργίσκου, έχει μείνει όρθιο. Οι εξωτερικές λαμαρίνες έχουν αποκολληθεί και έχει μείνει μόνο ο σκελετός. Η κάμερα προσεγγίζει την κάθοδο του πυργίσκου, συγκρίνοντας με τον πυργίσκο του Y2 Παπα-Νικολή, ο οποίος διασώζεται στο Ναυτικό Μουσείο Πειραιά. Θα διαπιστώσουμε το μέγεθος της φθοράς, τόσο από τη μάχη, όσο και από τη διάβρωση στο βυθό.
Η πορεία της κάμερας συνεχίζεται προς την πρίμη του υποβρυχίου. Η ξύλινη επιφάνεια του καταστρώματος δεν υπάρχει πια. Διακρίνεται η μεταλλική βάση του βρετανικού πυροβόλου Hotchkiss. Συνεχίζουμε τη διαδρομή στο κατάστρωμα που ήταν καλυμμένο με ξύλο. Στα δεξιά βλέπουμε το σημείο στο οποίο το γερμανικό σκάφος εμβόλισε το υποβρύχιο Κατσόνης. Το χτύπημα ήταν τόσο ισχυρό που το μέταλλο ανασηκώθηκε. Συνεχίζοντας την πορεία προς την πρίμη, φτάνουμε στο μηχανισμό διεύθυνσης των πιδαλίων. Και με ένα πλάνο από τα πιδάλια διεύθυνσης, η διαδρομή φτάνει στο τέλος. Μια διαδρομή που ξεκίνησε από τα ναυπηγεία της Γαλλίας. Και τελείωσε στο Πάνθεον των Ηρώων. Τη ζωή που πέρασα μέσα στον Κατσόνη ήταν ειδικά πολύ ιδιαίτερη, γιατί εκεί είμαστε όλοι το ίδιο. Δηλαδή το ίδιο, καθόμαστε όλοι μαζί και τρώγαμε αξιωματική και ναύτε και δεν υπήρχε διαφορά. Κανείς δεν βαριογκόμισε γιατί βρίσκεται πάνω σε αυτό το πλοίο. Όλοι ήσαν ευχαριστημένοι και όλοι ήταν να αφιερώσουν και τη ζωή τους όπως την αφιέρωσαν για την πατρίδα. Μετά το τέλος του πολέμου, ο Ιωσήφ Ιωσήφ μετανάστευσε στην Αυστραλία. Απεβίωσε στο Σίδνεϊ στις 19 Νοεμβρίου 2015 σε ηλικία 94 χρονών. Αν συμμετείχε στην τελευταία περιπολία, θα βρίσκονταν στην πρώτη γραμμή της μάχης σαν πυροβολητής. Ο υποκελευστής Τάσος Τσίγκρος συνέχισε τη σταδιοδρομία του στο ελληνικό πολεμικό ναυτικό. Φτάνοντας στο βαθμό του πλωτάρχη, τον ανώτατο βαθμό που μπορεί να προαχθεί ένας υπαξιωματικός. Η προσφορά του αναγνωρίστηκε τόσο από τους Έλληνες όσο και από τους Βρετανούς. Στη φωτογραφία, ο Τάσος Τσίγκρος τιμάται από την ελληνική ομογένεια των ΗΠΑ. Εσύ πήγες μετά από τον πόλεμο και τον είδαμε τον κύριο Τσίγκρο στο Πειραιά, δεν πήραμε? Ναι, πήραμε. Πήραμε μαζί. Ναι, και τον είδαμε. Ναι, και τον είδαμε. Ο ανθυποπλοίαρχος Ηλίας Τσουκαλάς συνέχισε τη σταδιοδρομία του στο ελληνικό πολεμικό ναυτικό, συνοδευόμενη από πλήθος διακρίσεων.
τιμήθηκε με το Χρυσούν Αριστείον Ανδρείας και δύο φορές με τον Βρετανικό Πολεμικό Σταυρό Εξαίρετων Πράξεων, DSC. Επέλεξε να αποστρατευτεί σχετικά νωρίς, στα 42 του έτη, και δούλεψε στον ιδιωτικό τομέα. Το 1951 έγραψε το βιβλίο «Υποβρύχιον Y1», Λάμπρος Κατσόνης, με το οποίο έκανε γνωστή την ιστορία του θρηλυκού υποβρυχίου σε όλο το Πανελλήνιο. Και θα κάνετε την επίθεση χωρίς, με μόνο το περισκόπιο. Τελείωσε η επίθεση, εγώ ήρθα πρώτος, αρίστευσα. Οι Εγγλέζοι δεν κάναν τίποτα. Μόλις λοιπόν την άσκηση έγινε μια κριτική της ασκήσεως που συνηθίζαμε να κάνουμε, μου λέει ο Νέπερ, εσύ παιδάκι μου, πώς έτσι θαυμάσαι μόσικα, θαυμάσαι έπερ. Λέω ότι ήμουν στο φυσικό μου περιβάλλον, λέω, εμείς δεν έχουμε ούτε μηχανήματα ούτε τίποτα, μόνο το περισκόπιο. Ο ανθυποπλίαρχος Στέφανος Τρουπάκης τιμήθηκε εν ζωή μία φορά με το μετάλλιο Εξαίρετων Πράξεων, τρεις φορές με το Πολεμικό Σταυρό Γάμα Τάξεως και μία φορά με το Βρετανικό Σταυρό Διακεκριμένης Υπηρεσίας. Μετά θάνατον, τιμήθηκε με το μετάλλιο Εξαίρετων Πράξεων και τον Πολεμικό Σταυρό Γάμα Τάξεως. Η κόρη του Λίλη δεν θα συναντήσει ποτέ τον πατέρα της. Θα τον γνωρίσει από τα ερωτικά του γράμματα προς τη μητέρα της, που ανακάλυψε τυχαία σε ένα μπαούλο. Ένα μήνα περίπου μετά τη βύθιση του Y1 Κατσόνης, το σύμφρα εντοπίστηκε βόρεια της Κρήτης και βυθίστηκε από βρετανικά και αμερικανικά αεροσκάφη. Οι πεσόντες του Y1 Κατσόνης συνεχίζουν να ταξιδεύουν στις θάλασσες, καθώς τα ονόματά τους έχουν δοθεί σε πλοία του ελληνικού πολεμικού ναυτικού.